Όχι, παιδιά, θα μαζευτούμε. Όχι, ανοίχτα. Ελάτε εδώ, είναι λίγο πιο κοντά μόνο. Ελάτε πιο κοντά, για να μην τα κόψουν εδώ. Ναι, είναι το όνομά σα, πείτε μα. Καρλάτο Γιώργο. Είσαι το δικό σα. Ναι, εγώ σου το δικό. Τι ακριβώ συνέβη, πείτε μα το χρονικό. Τι ακριβώ έγινε. Εμεί ξεκινήσαμε με στον ύπνο. Κανεί δεν μπορεί να γνωρίζει τι έγινε. Δυνατά. Κανεί δεν μπορεί να γνωρίζει τι έγινε. Ξυπνήσαμε στον ύπνο. Βεβαίω και τα σήματα μόρσε, εγώ τα έπιασα και εγώ. Γίνηκα ανάλογα, ήμασταν πανέτοιμοι. Πού ήσασταν για αρκετή καμπίνα, ώρα. Σε καμπίνα. Τι ώρα σας ενημέρωσαν. Να μην ειλικρινίσεις, δεν θυμάμαι αν έγινε 3-4 η ώρα. Δηλαδή φύγαμε γύρω στις 1.30 ώρα το βράδυ που ξεκίνησε το καράβι. Πρέπει να έγινε γύρω στις 4, αν δεν κάνω λάθος. Ανοιχτά της Κέρκυρας. Εντάξει, ακούσαμε συμβουλές του πληρώματος, τα πάντα. Κατεβήκαμε με τις βάρκες και αυτοί μαζί μας και όλοι μας. Γίναμε δύο ομάδες, δύο βάρκες. Και ύπαρχος όλοι τα πάντα. Εσείς είστε οδηγός ή μέλος πληρώματος σας είδατε. Όχι, οδηγός είμαι. Κάγιο το αυτοκίνητό μου κάγιο. Ήταν στο 3. Εκεί νομίζω ότι δηλώθηκε. Νομίζω, κανείς δεν ξέρει. Υπάρχουν αγνοωμένοι. Όχι, όχι. Σας όχι, αλλά άκουσα ότι υπάρχουν και δύο άτομα. Είναι στο καράβι, σε ασφαλής. Άλλοι συνάδελφοί σας μας είπαν πριν. Νομίζω έχουν επικοινωνία. Ναι, ναι. Έτσι. Υπάρχουν και αγνοωμένοι δηλαδή. Είναι ακόμα, παραμένουν στο καράβι πάνω δύο οδηγοί, δεν ξέρω ποιοι. Υπάρχουν και κάποιοι Βούλγαροι λένε. Βούλγαροι είναι, δεν ξέρω. Δεν μπορούν ακόμα να τους προσεγγίσουν. Εντάξει, μας είπαν κάποιοι συνάδελφοι σας, έτσι πολύ σοκαρισμένοι, ότι Έλληνες οδηγοί δεν κοιμούνται 4 άτομα στην καμπίνα και προτιμούν να μένουν στα λεωφορεία λόγω κορονοϊού που έχουν καεί ζωντανοί μέσα. Δεν έτσι μας είπαν. Δεν νομίζω να έγινε κάτι τέτοιο. Δεν νομίζω να έγινε κάτι τέτοιο. Γιατί εδώ που είμαστε τα παιδιά, εμείς οι Έλληνες που είμαστε εδώ. Και είμαστε εδώ. Αν ήμασταν στις καμπίνες δεν θα βρισκόμαστε. Είναι και κάποιοι που δεν νομίζουν. Δεν νομίζουν. Την ώρα για να σωθεί. Όχι, κανείς. Υπακούς εντολές. Και να πέσεις είσαι χαμένος. Είχε πλήρη συνεργασία. Βεβαίως. Μα όποιος φύγει μέσα τελείωσε. Τι είναι θάλασσα, τι είναι όπως είναι τώρα εδώ που ήρθε και προσέγγισε το λιμάνι. Θάλασσα είχε στον αυρό της θάλασσας με τη βάρκα, όχι με καράβι. Πάνω κάτω, πάνω κάτω και γυναίκες και παιδιά, όλοι ήμασταν ήρεμοι, εμείς τουλάχιστον που ήμασταν πιο ψύχρεμοι. Το είδαμε. Εγώ να είμαι ειλικρινής, έχω ξαναζήσει. Ποιο? Πριν. Σε ποιο? Αλλά εντάξει, σε ένα άλλο καράβι. Αλλά εντάξει, υπήρξε αυτό με την πυρόσβεση και όλα καλά. Και το ξέραμε ότι χτυπάει ο συναγερμός, τον είχα ξανακούσει δηλαδή. Και ήξερα ότι δεν πρόκειται για γυμνάσιο. Μέρδα! Μέρδα! Κέρκε! Εντάξει τώρα, τι γκριμάλτι και... Αφήσατε τα πάντα, μπήκατε στους λέμπους για να σου πείτε. Αυτό ήταν... Σε δύο βάρκες, ναι. Σε δύο βάρκες. Αυτά τα άτομα που είμαστε από 120 άτομα, 110, δεν ξέρω πόσα χωράει το άτομο. Πόσο γρήγορα είναι την... Πάρα πολύ γρήγορα, παιδιά. Αυτό εδώ πέρα το... Αυτό εδώ πέρα το ιταλικό. Είτε, δηλαδή στο δεκάλεπτο, τέταρτο έτυχε, πέρναγε για πάνω, δεν ξέρω τι είναι. Είναι αυτό εδώ. Εμείς δεν ήρθαμε αυτό. Επικράτησε εμάς μας πήρε πανικός το λιμενικό εδώ. Το... Επικράτησε πανικό. Σίγουρα. Δεν υπάρχει να μην είσαι τόσο ψηλός και να είσαι. Όταν είσαι με τη φωτιά μέσα στη θάλασσα. Έχετε επικοινωνήσει με την οικογένειά σας. Τα πάντα και τα παιδιά μου και η γυναίκα μου τα ξέρουν όλα. Εντάξει, υπομονή και τίποτα άλλο. Είμαστε καλά. Το πάμε το επόμενο. Τι να κάνουμε. Συμβαίνουν και αυτά. Θάλασσα είναι, δεν μπορείς να βάζεις και φωτιά και δεν μπορεί να πάρει φωτιά. Δεν ξέρουμε. Όλα καλά. Είμαστε. Τι να πω. Οι ζημίες είναι ζημίες. Δεν είναι όλα καλά και τελειώσαμε.